τρένα. Στα τρένα. Εκπομπή 2. Δεύτερη φορά στα τρένα. Δεύτερη φορά. Μιχάλης Βαγγέλης. Είμαι ο Μάικιους και είσαι ο Βαγγέλιος. Ο οποίος Βαγγέλης. Έχω Τι να θα πω ότι πει? μας κάνει μια χάρη που βρίσκεται εδώ σήμερα. Α, ναι. Εξήγησε στα παιδιά. Ναι. Καταρχάς απαιτώ, θα σου πω, έχω απαιτήσεις. Δεν ήρθα έτσι. Για πες. Πρώτον θέλω χρήματα. Ναι. Δεύτερον θέλω μπύρα. Oh. Και τρίτον θέλω σεξ. Δεν ξέρω αν μπορώ να. Όχι. Θες να φύγω? Μέχρι να Θες? μέχρι Εγώ μπορώ να φύγω. Θες να φύγω? Θέλεις. Κι εγώ. Μα δεν αράζει τόση ώρα. Τώρα μάλιστα. Τώρα κάνουμε εκπομπούλα. Κομπλέ. Πες του. Βαγγέλη, ξεκίνησα κολυμβητήριο. Στα αρχίδια μου θα πεις. Έτσι. Δεν το λέω για. Περίμενε. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν ήταν βαθύ το βάλεις για να κουτί το ψηλό. Άμα δεν Τελείωσε. σ' αρέσει το γυμναστήριο, την έχεις πουτσίσει κανονικότατα, μαλάκα. Θα είσαι πάντα Δεν ένας γίνει. Θα είσαι φλόρος. πάντα λαπάς. Λαπάς. Πιο κοντά, Μάικ. Έγινε, ρε. Λοιπόν. Σε θέλει πιο κοντά του. Και είμαστε η χώρα που υποτίθεται επινόησε, μαλάκα, τον ερασιτεχνικό αθλητισμό, έτσι. Τον επινόησε. Ναι. Πώς τον επινόησε? Τώρα δεν θέλω να γίνω Κασιδιάρης. Αλλά ρε φίλε, το γυμναστήριο. Αυτός είσαι, Μάικ. Το γυμναστήριο, τον αθλητισμό, το γενικά να τρέχεις χωρίς να σε κυνηγάει τίγρη, Ναι. είναι δικιά μας εφεύρεση. Στους Ολυμπιακούς. Γενικά, το γυμνάσιο, το γυμναστήριο και άλλα τέτοια. Οκ. Anywho, Οκ, Μιχάλη. αυτό ήταν το πρώτο μας τέτοιο. Έχουμε απαντήσεις για τις, Σε καυτά ερωτήματα. σε καυτά ερωτήματα της προηγούμενης εβδομάδας. Για τη Μόρα που είχαμε πει. Ναι. Η Μόρα έχει το αντίστοιχο το αγγλικό της. Έψαξα ότι λέγεται Mare. M-A-R-E. Mare γράφεται. Και από αυτό βγαίνει και η λέξη Nightmare. Ο εφιάλτης. Είναι η μόρα της νύχτας. Και βασίζεται. Ναι. Και η παράλυση την οποία παθαίνεις πριν τον ύπνο λέγεται υπναγωγική. Και η παράλυση που παθαίνεις όταν ξυπνάς λέγεται υπνοπομπική παράλυση. Ορίστε, τα μάθαμε. Δηλαδή τώρα τι μας λες, ότι δεν είναι φάντασμα? Είναι απλά κάτι που εξηγείται μέσω της φυσικής και της βιολογίας? Κοίταξε, οι ένορκοι ακόμα συνεδριάζουν για αυτό το συμπέρασμα. Δηλαδή, ξέρεις, τα καταρρύψεις Αλλά πολύ μεγάλο μύθο. Αλλά τα στοιχεία, από ό,τι φαίνεται, ναι, προς τα εκεί Είναι δείχνουν, κατά ναι. το φαντασμα. Να σου πω κάτι. Ένας φίλος μου, ο Στάμος. Ο Στάμος, ο ναι. φίλος μας. Στάμο, αν ακούς γαμιέσαι. Μπράβο. Έχει ένα πολύ καλό επιχείρημα. Ναι. Το οποίο αναποθέτει κάθε φορά που του λένε αν υπάρχουν φαντάσματα ή όχι. Οκ. Λέει, γιατί τα φαντάσματα Ναι. να είναι προνόμιο των ανθρώπων? Γιατί να μην υπάρχει φάντασμα σκουλικαντέρα ή Ναι. φάντασμα μερμήγκι? Φάντασμα Ντόντο, ρε μαλάκα. Φάντασμα Ντόντο, Που έχει μαλάκα. εξαφανιστεί κιόλας. Μαλάκα, φάντασμα Ντόντο. Φίλε, φάντασμα δεινόσαυρος. Το Φάντασμα πιο απλό πράγμα. δεινόσαυρος. Θα ήταν και Θα γαμάτο. γαμούσε, μαλάκα. Σκέψου ταινία το Jurassic Park, ας πούμε. Βάζει την ταινία σου δεινόσαυρους. Τι μπορεί να γίνει καλύτερο? Φαντάσματα δεινόσαυροι. Φαντάσματα δεινόσαυροι. Μπουμ. Α, και μπορεί να γίνει καλύτερο. Εξωγήινη φαντάσματα δεινόσαυροι. Όχι, όχι. Να- Σπαθιά και επανοπλίες σε δεινόσαυρους φαντάσματα. Με βυζιά στο διάστημα. Ναι. Τελείωσε. Αυτό είναι ταινία, μαλάκα. Αυτό είναι ταινία. Boom. Να πω κάτι για τον Dead Mosby και το How I Met Your Mother τώρα. Πες το. Να την πω το παραπονό μου. Περνάει πεις. λάθος πρότυπα στους άντρες. Πριν πεις, Πριν πω. ό,τι και αν πεις, Ναι. τη μισώ αυτή τη σειρά, αλλά είμαι. Φίλε, αυτή τη σειρά είχε ξεκινήσει ωραία και σε κάποια σεζόν, αν θυμάμαι καλά, ο Βαγγέλης ρωτάει πώς μας Βαγγέλης λένε. είναι συνονόματος και δεν- Είμαστε το στα τρένα, ρε παιδιά. Προφανώς. Ξεκολλάτε. Η σειρά είχε ξεκινήσει σχετικά ok και για μια σεζόν ασχολιόντουσαν με το αν θα γκρεμιστεί όχι ένα ολόκληρο κτίριο. Και για να βγει μια ολόκληρη σεζόν, θα τον γκρεμίσουμε αυτό το κτίριο. Εγώ λέω να μην τον γκρεμίσουμε. Ναι, αλλά αυτοί που το έχω τώρα δεν θέλω να τον γκρεμίσουμε γιατί είναι ιστορικό μνημείο. Boring. Μαλάκα, 7, 8, Boring. 10 επεισόδια ασχολιόντουσαν με το κολοκτήριο. Γκρεμίστε το μπουρδέλο. Και έχω να πω κάτι για τον Dead Mosby και όλο αυτό το συνάφι του, το οποίο το έχω συναντήσει και στο. Ναι. Το οποίο το έχω συναντήσει και στο 500 Days of Summer. Μην τη δείτε αυτή την ταινία όσο δεν την έχετε δει. Γιατί την είδες? Γιατί την είδες? Μάντεψε. Α. Λες να την είδα με άντρες? Εγώ πάντως δεν ήμουν, Ναι. ήταν οι άλλοι. Τουλάχιστον με τα γάμισα, κάτι είναι γι' αυτό. Πήγε καλά. High five. High five. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι άντρες τύπου Ted Mosby είναι σε φάση κάπου εκεί έξω υπάρχει τέλεια γυναίκα για μένα και μέχρι τότε εγώ δεν πρόκειται να αλλάξω καθόλου και θα κρατήσω όλα τα ελαττώματά μου μέχρι να έρθει αυτή η τέλεια γυναίκα. Όχι, Ted Mosby, προφανώς δεν υπάρχει τέλεια. Από τη στιγμή που 5 χρόνια δεν μπορείς να βρεις μια σωστή γκόμενα και την πέφτεις ό,τι κινείται, είσαι ηλίθιος και πρέπει να αρχίσεις να δουλεύεις τα ελαττώματα. Ο Βαγγέλης πάντως μιλάει σαν άνθρωπος. Και εγώ γιατί, εγώ πώς μιλάω? Σαν Μικαίος. Ναι.
Η Μαρία Metal ρωτάει το Captain America τι ταινία είναι. Μαλακία. Σε ποιο κανάλι. Έλα, την άποψη μία το Captain America την ξέρετε. Είναι μαλακία. Και να πούμε για τα chemtrails. Πάμε να καταρρύψουμε το μύθο της εβδομάδας. Πάμε να καταρρεύσουμε το μύθο της εβδομάδας. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Ο μύθος αυτός καταρρύβεται για πολλούς λόγους. Κάτσε να τον εισάγουμε πρώτα. Να το? Να τον εισάγουμε πρώτα, να πούμε τις πες. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε θίξει τα chemtrails, το κλασικό το μας ψεκάζουν. Είναι όταν κάποιοι τρελοί άνθρωποι κοιτάνε τον ουρανό, βλέπουν τα αεροπλάνα, ρε παιδί μου, που αφήνουν τα ίχνη πίσω από τις μηχανές τους, από τους κινητήρες, και αντί για παγοκρίσταλα ή οτιδήποτε τέλος πάντων, νομίζουν οι άνθρωποι ότι είναι κάποιο χημικό mind control ή ναρκωτικό τέλος πάντων, το οποίο έχει σκοπό να μας ελέγχει από τη νέα μεγάλη τάξη πραγμάτων κλπ. Ωραία. Έτσι. Αυτό λοιπόν καταρρύπτεται για πολλούς λόγους. Χωρίζονται σε λογική και τεχνική. Ναι, οι τεχνικοί λόγοι, ρε παιδί. Πες την τεχνική. Ας ξεκινήσουμε με τους τεχνικούς λόγους. Λοιπόν, ας συζητήσουμε τι ακριβώς είναι το. Πρώτα απ' όλα δεν είναι chemtrails, contrails λέγονται αυτά. Είναι τα ίχνη που αφήνει πίσω τα αληθινά ένα αεροσκάφο. Η διάρκεια του αεροπλάνου. Η διάρκεια του αεροπλάνου, ας το πούμε, ναι. Λοιπόν, το contrail σχηματίζεται σε υψόμετρα πάνω από 25.000 πόδια κλπ. Σε πολύ χαμηλούς βαθμούς. Στην ουσία είναι κρυσταλλάκια πάγου σε μια γραμμή. Έτσι. Και επειδή την ώρα που βγαίνει από τον κινητήρα είναι ακόμα ζεστό, μέχρι να παγώσει χρειάζεται μια μικρή στιγμή για να συμβεί. Γι' αυτό και τα contrails τα κανονικά βγαίνουν λίγο πιο πίσω. Ξεκινάνε λίγο πιο πίσω από το αεροπλάνο. Δεν είναι κολλημένα πάνω του. Ακριβώς. Αντίθετα σε αεροπλάνα που όντως ψεκάζουν. Γιατί υπάρχουν και αυτά, υπάρχουν αεροπλάνα που ψεκάζουν για το δάκο και τη μουχρίτσα. Το δάκο και τη μουχρίτσα. Ή αυτά που κάνουν ακροβατικά, ξέρω εγώ, και γράφουν Μαρία σ' αγαπώ στον ουρανό κλπ. Το ίχνος από πίσω ξεκινάει αμέσως. Ακριβώς. Έτσι. Μπορούν να προκληθούν επίσης τα contrails από δίνες, από οτιδήποτε τέλος πάντων, αλλά πολλοί από αυτούς που πιστεύουν ότι μας ψεκάζουν, ρε παιδί μου, λένε ότι δεν είναι ίχνος συμπίκνωση τέλος πάντων αυτό. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι όταν ισχυρίζεσαι κάτι τέτοιο και αμφισβητείς ένα φαινόμενο το οποίο το ξέρουμε εδώ και δεκαετίες, ναι, είναι σειρά σου να δώσεις τις αποδείξεις. Και πάμε λοιπόν, Βαγγέλη. Πρόσεξε, να σου πω. Αυτό ήταν το τεχνικό κομμάτι. Τεχνικό μέρος. Πάμε τώρα λίγο στη λογική. Να κοιτάξουμε λίγο λογικά, από λογική. Καταρχάς, επειδή δεν ψεκάζουμε αεροπλάνα, τα αεροπλάνα αυτά πρέπει να προσγειωθούν. Ναι. Για να απογειωθούν πάλι, πρέπει να περάσουν ένα τεχνικό έλεγχο. Γιατί κανένας πιλότος δεν πετάξει ένα αεροπλάνο αν δεν περάσει τεχνικό έλεγχο. Ναι. Δεν υπάρχει τόσο μαλάκας άνθρωπος. Ωραία. Για να περάσουν τεχνικό έλεγχο, υπάρχουν κάποιοι μηχανικοί που τα ελέγχουν. Yep. Αυτούς καταρχάς πρέπει να έχουν λαδώσει όλους τους μηχανικούς σε όλα τα αεροδρόμια για να κλείσουν το στόμα τους, έτσι. Ναι, ή να τους έχουν απειλήσει, φίλοι. Ή να τους έχουν απειλήσει. Είναι οι πράκτορες με τα μαύρα, τους απειλούνε. Να σου πω, πόσους πράκτορες πρέπει να έχεις, μάλλον, για να συντηρείς μια τέτοια επιχείρηση? Πολλούς πράκτορες. Πολλούς. Και θα σου πω στο τέλος. Okay. Λοιπόν, πόσες φορές δεν έχεις εσύ ένα μυστικό μέσα σου, ναι, και μετά από 2-3 μπύρες και 3 ουισκάκια αρχίζεις και η μαλάκα και λαϊδάς σαν πουλάκι. Και μιλάμε για μυστικά, ρε παιδί μου, πολύ πιο. Ναι, πολύ πιο δηλαδή, casual. Σε φάση ο τάδε τα φτιάξε με την τάδε στην παρέα, ξέρω εγώ. Δεν θα πιστέψει, αλλά μην το πεις πουθενά, έτσι. Σίγουρα. Και πίνω και εγώ ουίσκι μετά. Πίνω και εγώ ουίσκι. Και προφανώς αυτός ένας μηχανικός πάνω στα γλέντια του σίγουρα θα μπορούσε να το είχε πει, ή ακόμα και τον ήταν να πεθάνει. Ήταν έτοιμο θάνατος. Έτοιμο θάνατος. Γιατί να μην το πει, γιατί να μην τους γαμίσει, τι έχει να χάσει. Ακριβώς. Και θα σου πω και το άλλο, το πιο απλό ακόμα. Αν θες να δηλητηριάσεις ένα ολόκληρο έθνος, ναι, πώς και το ψεκάζεις από πάνω από τα 25.000 πόδια που θα πέσει μια σταγόνα στο κεφάλι του καθενός? Ποια μια σταγόνα, θα το παρασύρει ο αέρας και θα το ρίξει στον ωκεανό. Ακριβώς. Το πιο απλό. Πας στις γαμημένες δεξαμενές νερού του, σε υδραγωγία του, και το κατουράς, μαλάκα. Ναι, και το ρίχνεις στο νερό, ρε φίλε. Ακριβώς. Γιατί να το ψεκάς στον αέρα? Είναι ηλίθιο. Ναι. Και είναι και πιο φθηνό. Δουλεύει πάντα. Πάντα έτσι έκαναν. Πραγματικά. Πάντα έτσι έκαναν. Δεν πήγαιναν να ψεκάζουν από τον ουρανό και μαλακίες όρθιες. Στο νερό, παιδιά. Στο νερό, φίλε, ακριβώς. Ή βασικά, άμα θες να ελέγξεις ένα πληθυσμό, μπορείς να κάνεις τις ακόμα πιο παλαιομοδίτικες μεθόδους. Ναι. Που είναι η βία, μπράβο, το ρουσφέτη, μπράβο, και προπαγάνδα. Και προπαγάνδα, ναι, βασικά. Είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο φτηνό. Από το να ψεκάζεις, μαλάκα, 100.000 τόνους για να πέσει ο ένας στο έδαφος. Είναι ηλίθιο. Και επίσης πρέπει να προσλάβεις και 650 πράκτορες για να συντηρούν τη συνωμοσία. Ναι. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Απλά πρόσλαβε μια καλή διαφημιστική καμπάνια και τελείωσε. Ξέρεις τι είναι αυτό, λοιπόν? Το να ψεκάζεις από πάνω για να κυριαρχήσει τον κόσμο, ναι, είναι σχέδιο, ναι, των κακών του Captain Planet. Της Χάιντρα. Μπράβο. Ο Χάιντρα, δεν ξέρω. Τόσο γιοτάδες ήτανε, τους θυμάμαι, ναι. Ήτανε απλά. Δεν κάναν κάτι. Πήγαιναν σε ένα δάσος και το κόβανε. Αυτό.
Το κακό που κάνετε είναι θα κόψουμε ένα δάσο, παιδιά. Στο Captain Στο Captain Planet. Captain Planet. Όχι Captain America. Λέω Hydra. Captain Planet, μαλάκα. Ναι, ρε φίλε, κακή το Captain Planet. Ας επιλέξουμε, θέλουμε να ελέγξουμε τον πληθυσμό και έχουμε πολλά λεφτά στη διάθεσή μας. Ας επιλέξουμε τη χειρότερη δυνατή οδό και θα το καταφέρουμε. Να ψεκάζουμε. Anyway, λοιπόν, παιδιά, αυτή ήταν η απομυθοποίηση της εβδομάδας. Μια προσφορά του προσφοράμου.gr. Έτσι. Επιστρέφουμε. Ναι. Δεν ξέρω ποιοι. Okay. Θα μάθω και θα πληρώσουν. Τι κάνανε? Κάνανε διασκευή το How Wish You Were Here. Ναι. Ρέγγε. Ανέχουν τον Θεό τους, φίλε. Ρέγγε, μαλάκα. Όχι, ρε μαλάκα. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι και ο πιο μεγάλος οπαδός των Pink Floyd. Τους σέβομαι, ρε παιδί μου, τους ανθρώπους. Ναι. Είναι καθηγητές. Είναι καθηγητές. Αλλά μισείς τη ρέγγε, όπως τη μισώ εγώ. Και όπως... μισώ και τα άκυρα, μισώ και τις άκυρες διασκευές. Και τις άκυρες διασκευές. Οπότε ο τύπος συνδύασε δύο μίση ταυτόχρονα. Ήτανε μαέστρος, ήθελα να τον μισήσουμε. Ναι, το έκανε. Έγινε επιτυδευμένα. Τραγικός. Ήταν... Mission accomplished, έχω να πω. Ήταν απίστευτη βλακή αυτό που άκουγα. Φίλεξες ποια άλλη διασκευή είναι γάμισε τα παρόμοιο τύπου lounge τέτοια? Ποια? Αυτή που έχει πάρει το Unforgiven των Metallica ηγόμενα. Ωρε φίλε. Και δεν θέλω να ξέρεις να το πω σαν κολλημένος μετά. Αλλά η ιεροσυλία περί και ελπίδα. Όχι, απλά είναι βλακεία. Διασκεύασε ό,τι γουστάριζε, παιδί μου, αλλά να ακούγεται, ρε φίλε. Απλά αυτό. Είναι βλακεία τραγούδι. Πραγματικά. Αυτός ήταν ο Stormtrooper που ήταν στον Endor, στη ζούγκλα και οδηγούσε αυτά τα εκτάμενα μηχανάκια τα οποία ήθελα ένα τέτοιο. Ναι, οι οποίοι φάγανε πουτσα από τα αρκουδάκια. Φάγανε πουτσα από αρκουδάκια, ρε φίλε. Από τελετάμπης. Anyway. Και τώρα ήρθε η ώρα για τεχνολογικά νέα. Μία προσφορά της μπειραρίας Cheers, Παπαναστασίου 60, Καστελά. Σάββατο opening. Βαγγέλη, δικό σου. Πάμε για τεχνολογικά νέα. Λοιπόν, τι μας έχει σήμερα? Σήμερα τι σας έχω? Έχεις ακούσει τα κινητά νέας γενιάς Android κτλ? Ναι, έχω ένα τέτοιο. Ωραία. Βάλ' το στον κόλλο σου, Mike. Βάλ' το στον κόλλο σου, Mike. Γιατί? Διότι έχουν έρθει τα κινητά πιο νέας τεχνολογίας. Wow. Τι γενιάς είναι? Είναι, μαλάκα δεν ξέρω, είναι παλιάς γενιάς μάλλον. Αλλά καταρχάς το έχουμε ποστάρει στο Facebook. Ναι, παιδιά, μισό λεπτάκι. Στο γκρουπάκι του σταθμού, να δείτε το βιντεάκι κιόλας. Να δείτε το video review αυτής της εκπληκτικής συσκευής. Λέγεται John's Phone. Hand-John Greek. Ωραία, περιμένετε το ποστάρω στο Facebook page, όχι στο δικό μου, παιδιά, ούτε στο Destiny Radio. Στο Destiny Radio, δίπλα στο chat ακριβώς έχει ένα Destiny Radio GR on Facebook. Κάντε κλικ εκεί πέρα, κάντε και καναλάκι και πηγαίνετε να δείτε αυτό το βιντεάκι. Εν τω μεταξύ μπορείς να μας το δώσε βάση. Να μας το περιγράψεις, ναι. Αυτό είναι ένα κινητό λοιπόν, μιλάμε για ένα κινητό. Λέγεται John's Phone. Ναι. Το έχει φτιάξει ένα John κάτι. Κάτσε, είναι η μάρκα του, είναι John's Phone. Είναι John's Phone, ναι. Είναι η μάρκα. Τι θες, Μιχάλη? Είσαι μόνο των πολυεθνικών, Μιχάλη? Δεν στηρίζει την τοπική επιχείρηση? Ναι, εντάξει, απλά θα μπορούσε John's Phone. Όχι. Το φτιάξε ο John, άρα είναι το John's Phone. Εντάξει. The end. Λοιπόν. Είναι σαν να είχαμε αυτή τη στιγμή το Steve's Computer. Μπράβο. Αντί για Pentium. Αντί για Apple, ξέρω εγώ, να είχαμε Steve's PC. Μπράβο. PC, Steve's Computer. Steve's Computer. John's Phone. Μπράβο. Ωραία. Είναι από την Ολλανδία. Και αυτό εξηγεί πάρα πολλά μετά. Οκ, θα βγάλει νόημα, είμαι σίγουρο. Λοιπόν, έχει περίπου το μέγεθος ενός iPhone. Περίπου. Ωραία, ναι. Η μπροστινή πλευρά του δεν έχει οθόνη. Έχει μόνο αριθμούς. Τους αριθμούς για να πληκτρολογείς. Σαν τηλεκοντρόλ είναι δηλαδή. Σαν τηλεκοντρόλ είναι ουσιαστικά. Μάλιστα. Και έχει το πράσινο και το κόκκινο. Ανοίγεις γραμμή, κλείνεις γραμμή. Ωραία. Ωραία μέχρι η εδώ. οθόνη που είναι, ρε μαλάκα? Πώς ξέρεις τι έχεις γράψει? Είσαι μικρός, Μιχάλη. Έχεις κολλημένες ιδέες. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Είμαι λίγος. Είσαι λίγος για αυτό το επίτευγμα. Λοιπόν, η οθόνη είναι στο φάρδος, είναι στο από πάνω. Όπως κοιτάς από πάνω, έχει μια οθόνη η οποία χωράει μια γραμμή. Ναι. Πώς ήταν οι βομβιτές παλιά που είχαν στο ER, ξέρω εγώ, που λέγανε με περιμένει ασθενής και κοιτάγανε. Exactly. Είναι αυτό ακριβώς. Και πάμε τώρα στο από πίσω. Σε παρακαλώ. Okay. Και πάμε από πίσω. Αύριο κρύβονται όλα τα gadgets, όλες τις λειτουργίες του κινητού. Έχει και από πίσω πράγματα. Έχει και από πίσω πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι το δικό μου τηλέφωνο, ρε φίλε, από πίσω έχει απλά το φακό της φωτογραφικής μηχανής. Boom. Και τίποτα άλλο. Boom. Τι έχει το John's Phone από πίσω? Το John's Phone έχει λοιπόν ένα πορτάκι το οποίο ανοίγοντας το έχει ένα μπλοκάκι. Τι είναι μπλοκάκι? Ηλεκτρονικό? Όχι, έχει ένα μπλοκάκι με ένα στυλό κανονικό στο οποίο μπορείς να γράφεις. Με χαρτί, ρε μαλάκα. Με χαρτί. Το μπλοκάκι αυτό λοιπόν είναι ο τηλεφωνικός σου κατάλογος. What? Πώς εσύ το μου έδωσε το κινητό σου? Έβγαλα το κινητό μου και έγραψα μέσα στο κατάλογο του κινητού μου. Ναι. Ο αντίστοιχος ιδιοκτήτης του John's Phone βγάζει το μπλοκάκι, παίρνει το στυλό και γράφει. Σαλιώνει το στυλό. Μπράβο, να γυρίσει λίγο η μπροδέλα και σαν μπικ και γράφει. Μάλιστα. Επίσης,
Πιο μετά στο μπλοκάκι. Έχει κι άλλα το μπλοκάκι. Σου λέει Το έχει Johnson είναι όλα τα γεμάτο features. Έχει. Όλα τα features. Πιο μετά στο μπλοκάκι Ναι. έχει γραμμές στο οποίο γράφει το μήνυμά σου. Σκίζεις μετά τη σελίδα και τη δίνεις στον άλλο. Πώς είναι. Το γράφεις το μήνυμα γραπτά σε φάση ραβασάκι. Ναι, Και το κάνεις πάσα κάτω που το θα. ναι. Πώς δουλεύει αυτό, ρε μαλάκα? Είναι ακριβώς, το δίνεις έτσι. Σε αυτό που θες να Τι του δεν στείλεις το καταλαβαίνεις, μήνυμα. Μιχάλη? Μα Είναι πολύ απλό. γιατί Γράφεις. άμα είναι να σου γράψω μήνυμα σε χαρτί και να στο δώσω στο χέρι, Ναι, αυτές είναι παλιές ιδέες. γιατί πολύ απλά να μην στο πω? Πότε θα μπει στον 21ο Μπορώ- αιώνα? Είσαι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή- You're 2000 late. Αυτό είναι. Και Πες μου ότι έχει και άλλα πράγματα το έχει και Johnson. παιχνίδια. Έχει παιχνίδια. Βέβαια, στις τελευταίες σελίδες του blog Όχι, μαλάκα, είμαι σίγουρος. θα βρείτε Θα πει- έτοιμη, Θα πει. σχεδιασμένη τρίλιζα, Ναι, ήμουν σίγουρος να πει. τις τι. 4 γραμμές, στις οποίες μπορείτε να παίξετε ανελαίτη τρίλιζα, φίλους, συγγενείς. Α, και να πω ότι η Wi-Fi Bluetooth δεν έχει. Για Wi-Fi απλά τσαλακώνεις το χαρτάκι και το πετάς με δύναμη. Μακριά, μπράβο, αυτό Το είναι. πετάς. Μήπως έχει Αυτό μια είναι. σφεντόνα, ρε παιδί μου, για έξτρα τέτοιο. Δίνεται και με Για σφεντόνα. έξτρα εμβέλεια. Και αυτό έρχεται με έξοδα αποστολής όλα τα πάντα όλα από την φίλη μας στην Ολλανδία. Α, ναι. 80 ευρώ. Ρε φίλε, μήπως είναι 80 ευρώ σε φάση για την καλτήλα? Όχι. Είναι 80 ευρώ γιατί τα αξίζει. 80 ευρώ αυτό το 80 πράγμα. ευρώ. Μπορούν να μπουν οι φίλοι να μας σου- στο destinyradio.gr το Facebook Στο όμως. Facebook μας το να Facebook. δουν το βιντεάκι από μόνοι τους. Ναι. Να δουν ρε παιδί. Αν τους κάνει να το πάρουν. Ναι. Γιατί όχι. John's Phone. John's Phone. Ξεχάστε τα Android, ξεχάστε τα 3G, ξεχάστε αυτά που ξέρατε. Τα iPhone, τα Blackberry. Α, έχει ένα καλό. Α, έχει και άλλο καλό. Πολλά καλά έχει. Πολλά αλλά αυτά καλά, έχει. ναι. Η μπαταρία του κρατάει 3 εβδομάδες. Εντάξει. Αυτό είναι ένα καλό. Να σου πω, Επειδή δεν κάνει τίποτα. φαντάζομαι ότι όταν ξεφορτίσει όμως μαλάκα. Τι πρέπει να κάνω ποδήλατο Έχει σε κάποιο... δυναμό, ναι, έχει κάποιο δυναμό. ποδήλατο μαλάκα σε δυναμό. Πρέπει να κάνω κάποιο Ναι. χαμστεράκι να τρέξει Μπράβο. Μόνο σε ένα έτσι. τροχό, έτσι. Δίνεται μαζί με χαμστεράκι. Ωραία λοιπόν, αυτά ήταν τα Αυτό είναι το τεχνικό. Και αυτά ήταν τα τεχνολογικά νέα της εβδομάδας. Μια προσφορά της μπειραρίας Cheers στην Καστέλα. Έτσι, έτσι. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει αυτό, αλλά ο άνθρωπος σε μεγάλες αποστάσεις και στη ζέστη και σε ομαλό έδαφος δεν μας πιάνει κανένα ζώο. Ναι. Είμαστε το νούμερο 1, ναι. Τι? Ναι ρε μαλάκα, αλήθεια. Στη ζέστη, σε μεγάλες αποστάσεις, μαραθώνιος ξέρω εγώ, και το μεσημέρι και λοιπά, εκεί που όλα τα υπόλοιπα ζώα Κλατάρουνε. κλατάρουν και είναι κάτω από τους θάνους και λαχανιάζουν ρε παιδί μου, το τσίτα όλοι αυτοί. Εμείς γιατί υδρώνουμε βασικά, αυτό είναι, υδρώνουμε πάρα πολύ. Σε αντίθεση με τα άλλα ζώα που απλά πρέπει να κάνουν σαν το σκύλο λάχα. Έχουμε στάμινα δηλαδή. Έχουμε στάμινα φίλε. Τουλάχιστον έχουμε και κάτι. Α, ψέματα, έχουμε και καλή όραση. Και είμαστε και έξυπνοι. Νομίζω ότι μικρά αυτό πράγματα. έπεσε. Όταν λέμε έξυπνοι δεν εννοώ έξυπνοι να κάνουμε φιλοσοφίες και τέτοια. Έξυπνοι in the wild. Είμαστε τα αδελφίνια της ξηράς. Έτσι. Είμαστε τα αδελφίνια της ξηράς. Τα αδελφοί είναι και οι όρκες. Τα αδελφίνια και οι όρκες μαλάκα βγήκαν έξω από τη θάλασσα ως ψάρια. Και ξαναπήγαν Μπουσουλήσανε. Μπαντάς. Μείναν έξω λίγο εκεί πέρα να δούνε τι παίζει με τα θηλαστικά και αυτά. Λένε lame. Λέει, fuck that Lame, shit. πάμε πίσω στη θάλασσα με τον αποκτηθέν μας μυαλό Έτσι. και πάμε να τους κάνουμε κουτού. Είναι η εκδίκηση των nerds βασικά τα αδελφίνια. Ναι, και τα αδελφίνια. Της εξέλιξης. Και εμείς το ίδιο. Είναι τραμπούκι. Είναι τραμπούκι. Είναι μπαντάς τραμπούκι. Δηλαδή λέμε, αχ, δελφινάκι το χαϊδεύουμε, παίζουμε. Ναι. Αλλά όχι, φίλε. Είναι σε κοπάδι. Ξέρεις, πάντα είναι κοπάδι. Σε αγέλες Σε φίλε. αγέλες Ναι. συγκεκριμένα. Και είναι μόνο αρσενικά τα αδελφίνια στις αγέλες. Τα Ναι. θηλυκά τα έχουν σπιτάκι μαλάκα και μαγειρεύουν. Και κάνουν τραμπουκισμούς. Μπορεί να πάνε να τραμπουκίσουν. Άμα δουν ένα καρχαρία, τον τραμπουκίσουν. Έτσι για την πλάκα του. Γιατί Α. μπορούν. Τραμπουκίζουνε καρχαρίες τα αδελφίνια. Ναι. Yeah. Γιατί μπορούν. Ελέκα. Τους πάνε, γιατί έτσι. Καλή Είναι σαν να κατεβάζεις παρέα μηχανάκι από τον κολονό, ρε παιδί μου, ένα πράγμα. Ο δελφίνο κολονό. Ο δελφίνο κολονό. Κατεβάζουνε δελφίνο παρέα. Καλή φάση. Α, και ναι. Ναι, που λες. Έχουμε Euro σε λίγο καιρό, Βαγγέλη. Νιώθεις την καρδιά σου να χτυπεί. Ναι, απαγωνία και μίσος. Όχι μαλάκα, θα μπούμε στην κλασική φάση τώρα ένα μήνα πριν από το Euro. Λοιπόν, το έχουμε συζητήσει στο σπίτι σου πολλές ώρες. Ναι, ρε. Πες τι γίνεται στο Euro. Δηλαδή, Τι εννοείς, κοιμά το Θεός και το παίρνουμε? όχι. Που βγαίνουν όλες οι γυναίκες. Βάλε το main ρε μαλάκα εδώ πέρα να το βλέπουμε. Τι το θες το main. Να βλέπουμε τι μας λένε τα παιδιά. Ου. Για πες λοιπόν. Όταν κάθε 4 χρόνια, κάθε γαμημένα 4 χρόνια, Ναι. όχι κάθε εβδομάδα, όχι κάθε μήνα, κάθε 4 χρόνια, Ναι. έχουμε Euro. Έχουμε Euro και κάθε άλλα 4 έχουμε Mundial. ας Ωραία. πούμε, Και ναι. κρατάει πόσο, ένα μήνα το καθένα.
Λιγότερο από μήνα. Ωραία. Πόσο κρατάει ρε μαλάκα το Euro? 2 εβδομάδες, 3. Πόσο είναι? Κάπου εκεί ρε παιδί. 3 γαμμένες εβδομάδες, εντάξει. Ναι. Και είναι και μέσα στο καλοκαίρι. Που δεν είσαι υποχρεωμένος να κάτσεις να δεις τηλεόραση. Ναι, Σωστός? μπορεί να βγεις έξω. Σωστό Ακριβώς. και αυτό. Ναι, δεν είναι ανάγκη να λιώσει το σπίτι. Ωραία. Έχεις παρατηρήσει ότι το Euro είναι ανάλογο με τη γυναικεία γκρίνια? Τι εννοείς? Θα έχει Euro όλη μέρα η τηλεόραση. Και τι θα βλέπουμε? Α, κατάλαβα. Ναι, ρε φίλε. Άμα δεις κουτσομπολίστικες εκπομπές, ρε παιδί μου, λίγο πριν το Euro, εκεί 2 εβδομάδες, οδηγίες επιβίωσης για τις γυναίκες όσο θα παίζει το Euro ή όσο θα παίζει το Mundial. Μωρή μαλακισμένη! Μωρή μαλακισμένη! Από το πρωί ως το βράδυ, ξυπνάω το πρωί, βλέπω πρωινατζίδικη εκπομπή για γυναίκες. Βλέπω διαφήμιση από σερβιέτες. Ναι. Ωραία. Λέω εντάξει, πάμε μετά. Τελειώνει η πρωινή εκπομπή. Ξεκινάει, λέω. Η μεσημεριανή εκπομπή. Μέχρι τις ειδήσεις, όχι. Μέχρι τις ειδήσεις έχουμε μια ωρίτσα. Μπαπ, μαγειρική. Τσίμπατιν. Εύκολη μαγειρική, ξέρω εγώ, για τάδε. Μετά έχει ειδήσεις, οκ. Μετά τις ειδήσεις, μεσημεριανή εκπομπή. Που είναι η Στεφανίδου με άλλες 4 γυναίκες γιατί δεν το αντιγράφει το The View. Την όπρα δεν αντιγράφει. Μετά έχει τουρκικά σύριαλ, έχει σαπουνόπερες, έχει ξέρω εγώ τέτοια, στα οποία δεν νομίζω να είναι για άντρες. Έχει. Ναι, ακριβώς, δηλαδή Μετά έχει ένα Ναι, γυναικείο ξανά. πρόγραμμα. Από το πρωί ως το Γυναικείο βράδυ, πρόγραμμα. 24 ώρες το 24ωρο, και γι' αυτό παρεπιπτόντως έχει πέσει τόσο πολύ η τηλεόραση, παιδιά. Ξυπνάτε, γι' αυτό το μπράφ είχε ανεβεί τόσο πολύ. Γιατί είναι από τα λίγα πράγματα που δεν είναι αποκλειστικά για γυναίκες. Και μία φορά στα 4 χρόνια Που είναι θέλουμε να δούμε. Που δεν είναι όλη τη μέρα αγώνες. Όχι, ρε φίλε, και είναι καλοκαίρι, μπορείς να βγεις έξω. Μπορείς να βγεις έξω, ναι. Μπορείς να βγάλεις τις μπουτάρες σου, κοπελιά, και να βγεις έξω. Ποιος σε ενοχλεί? Μία γαμημένη φορά στα 4 χρόνια η τηλεόραση ασχολείται για 1 μήνα με τους άντρες και παθαίνω παροξισμό, μαλάκα εγκόμενες. no. Οδηγίες επιβίωσης για το Μουντιάλ. Πώς θα αντέξουμε, Τον ναι. Ατάλο. Πάμε γαμηθεί, μαλάκα. Όπως αντέχουμε εμείς. Μισείς άντρες. Έτσι αντέξουμε. Έτσι. Είμαστε αδικημένοι, Βαγγέλη. Θες, ο Σατιάκ λέει αν θέλω να τα φτιάξουμε. Βαγγέλη, μπορεί να το λέει σε σένα, δεν ξέρω. Θες να τα φτιάξουμε? Δεν θέλω. Όχι. Πώς είσαστε Φοβάμαι θα σήμερα? αρνηθώ. Χήμαρε. Είμαστε χήμαροι σήμερα, φίλε. Γιατί εγώ βλέπω άλλα και εσύ βλέπεις άλλα? Ναι, όντως. Πώς είναι δυνατόν να έχουμε το ίδιο chat ανοιχτό και να βλέπουμε διαφορετικές ατάκες? Γιατί βλέπουμε άλλα? Μήπως είσαι πίσω? Όχι, ανανεώνονται επί τόπου. Βαγγέλη, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Πες το. Σου αρέσει να κάνεις σεξ με την κοπελιά, να την παίρνεις στα 4? Ναι. Είσαι εραστής αυτής της στάσης? Ναι, είμαι. Είσαι οπαδός? Είμαι ο παδός. Σου αρέσει να πιάνεις και από το μαλλί λίγο σε φάση γκέμια? Μου αρέσει και αυτό. Ωραία. Δεν φοβάσαι αν το κάνεις αυτό μια μέρα και φλουπ φύγει η περούκα, ρε παιδί μου, και σου μείνει στο χέρι και μείνει φαλακρή γκόμενα και σου πει έχω λευκαιμία, περούκα. Τι κάνεις τότε? Δεν ξέρω. Την ξαναφοράς σε φάση? Όχι, δεν τρέχει. Τι βάζεις όπως πάνω? Τη βάζεις όπως τέτοια, ή συνεχίζεις και παίζεις δεν πειράζει μωρό μου καράφλα, ξέρω εγώ? Μαλάκα, δεν ξέρω. Ωραία, Δεν θα σου πω άλλο ξέρω, σενάριο. είναι δύσκολο αυτό. Θα σου πω άλλο σενάριο, ρε παιδί. Νιώθεις Έστω άσχημα. ότι δεν μπορείς να τη βάζεις. Λες fuck it. Και άλλοι είναι γιατί σταμάτησες, μωρό μου? Δώσε. Πάμε, δεν το έχει καταλάβει. Πρέπει να δώσεις και τύπησα να είναι Δεν έχει γλώκος. καταλάβει ότι έχει φύγει περούκα. Δεν έχει καταλάβει, ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Έχει ζέστη μες στο δωμάτιο, δεν καταλαβαίνει το. Θα της πω μωρό μου, σου πες αυτό. Άμα σου λέει δώσε, ρε παιδί μου, και δεν μπορεί να φύγει, πρέπει να συνεχίσεις. Μ' αρέσει πολύ. Δίνεις. Εκείνη την ώρα που δίνει. Συνεχίζεις να δίνεις, ρε παιδί μου, παρόλο που είναι φαλακριγκόμενα. Μ' αρέσει πολύ, ναι, τι να κάνω. Ωραία. Θα σου επεκτείνω κι άλλο το σενάριο. Οκ. Έστω ότι εκείνη την ώρα η τηλεόραση είναι ανοιχτή, Ναι. έτσι. Και βλέπεις γάβρο. Γάβρο. Ναι, και βλέπεις γάβρο μπάλα. Γιατί βλέπω μπάλα? Βλέπεις μάλιστα παλιά στιγμιότυπα γάβρο. Και σκάει ο Τζόρτζεβιτς. Όχι ρε μαλακά. Σκάει Τζόλε, ρε φίλε. Ήρθε η ώρα για ένα πέναλτι. Ποιος θα σκάσει? Τζόλε. Ο Τζόρτζ. Ναι, σκάει Τζόρτζεβιτς. Και εκεί που κοιτάς, λες και σου λέει τύπησα μωρό μου τι έχεις πάθει? Γιατί σε βλέπω έχει χαλαρώσει ο ρυθμός. Τι γίνεται, τι συμβαίνει? Πού είμαι στο Φερεντίνο, είμαι, πού είμαι, γιατί τι πάτησα έτσι? Μετά σκάσει Τι σκατά ο έκανα? Άστον Κούτσε. Ο Άστον Κούτσερ, μπάστι, τι γίνεται? Πού είναι? Δεν ξέρω ρε Μιχάλη τι θα κάνω, θα αλλάξω κανάλι. Να τι θα κάνω. Ρε φίλε, αυτές οι ερωτήσεις της αντροπαρέας, ξέρω εγώ, άμα γίνει αυτό, έχω να δηλώσω ότι στην παρέα μας ο Βαγγέλης είναι ο ειδικός αυτού του τύπου της ερωτήσεις. Σε φάση, θα τσιμπούκονες ένα άντρα για τόσα κλπ. Σου έχω μια απάντηση, Βαγγέλη, σε όλα αυτά. Για πες. Κλασικά. Μιχάλη, θα τσιμπούκονες άντρα? Όχι, Βαγγέλη. Για 1.000.000 ευρώ? Ναι, Βαγγέλη.
Έστω ότι θα τον τσιμπούκωνε για 1.000.000 ευρώ. Πρώτον, ποιος θα ήθελε να σκάσει 1.000.000 για να τον τσιμπουκώσω εγώ? Δεν σε ενδιαφέρει. Δεν αυτό. έχω εμπειρία στο θέμα. Δεν σε ενδιαφέρει. Γιατί να μην σκάσει πολύ λιγότερα και να φάει καλύτερα τσιμπούκια, ρε παιδί μου, αυτός από Δεν πάει έτσι. Μπορεί να θέλει αματσούρικο τσιμπούκι. Γιατί θέλει τσιμπούκι το Μικέιους. Ναι, γιατί. Είναι και ορίστε. Γαμώτο, αυτή η φήμη μας γάμισε. Θέλει τσιμπούκι το Μικέιους. Ναι, ρε φίλε. Κάποια στιγμή όμως, ακόμα και αν το δεχτώ, θα σκάσει εφορία και θα σου πει πόθεν έσχες. Θα τα δηλώσεις. Εγώ τι θα της πω? Θα τα δηλώσεις. 1.000.000 ευρώ μαύρα, ρε φίλε, δύσκολα. Και πες ότι δεν θα σκάσει εφορία. Τα κρατάω μαύρα δήλωτα. Θα σκάσει η παρέα μου. Θα πει Μάικ, τώρα τελευταία είσαι πολύ κουβαρντάζ, ρε φίλε. Πρώτα τα μάξι, Σε μετά έχει το κόκκινο. φάει το κουβαρνταλίκι. Τι συμβαίνει? Εντάξει, θα το πεις και απλά θα το πεις στον κάθε ένα. Ναι. Θα του δώσεις και ένα σεβαστό χρηματικό ποσό που για σένα θα είναι τόσο σεβαστό, Ναι. γιατί είναι 1.000.000. Θα ξοδέψω 10.000 σε ψυχοθεραπεία, Ναι, άλλα 5.000 σε στοματικό είναι διάλειμμα. κέρδος. Είναι κέρδος. Είναι κέρδος. Δεν μπαίνω μέσα. Όχι, ρε. Άρα- Άλλος μπήκε μέσα σου. Εσύ σίγουρα όχι. Λοιπόν, αν μας ακούει κάποιος κοπρολάγνος, Βαγγέλη, Τι Βαγγέλη. αν μας ακούει, Κάνεις έκκληση στον κοπρολάγνο. κάνω έκκληση στον απανταχού κοπρολάγνους. κοπρολάγνους που μας ακούν αυτή τη στιγμή. Έχω μια απορία, παιδιά. Έτσι. Ξέρω ότι κάθεστε, ρε παιδί μου, εκεί οριζοντιωμένοι και έρχεται η γκόμενα και χέζει πάνω στο στήθος, ας πούμε. Για τους πιο light. Ωραία. Ωραία. Απλώνει τη μερέντα της. Απλώνει, ναι. Απλώνει το ζεστό το πράγμα. Πολύ ωραία. Και είσαι κάπως, oh yeah, μωρό μου, ωραία, τώρα έλα κάτσε να σε γαμίσω, ξέρω εγώ. Άμα το κουραδάκι κάνει γκέλα, ρε παιδί μου, και φύγει στο πάτωμα. Α, Έτσι. κατάλαβα. Ναι, άμα κάνει γκέλα και φύγει στο πάτωμα. Συνεχίζει να γαμάς σε φάση. Έκανε τη δουλειά της η κουράδα, ρε παιδί μου, σε κάβλωσε και τώρα συνεχίζεις. Ή θα πεις, όπα μωρό, μισό να τη μαζέψω. Και πας και τη μαζεύεις, ρε παιδί μου, την ξαναβάζεις στο δίσκο και πες, OK, go. Δεν ξέρω. Κοπρολάγνη του chat room. Απαντήστε. Περιμένουμε την απάντησή σας. Τίθονται ερωτήματα. Ναι, τίθενται σοβαρά ερωτήματα αυτή τη στιγμή. Θες να πούμε, Μιχάλη. Θες να πούμε για την καθολική εξομολόγηση. Best εξομολόγηση ever. Καθολική εξομολόγηση. Ναι. Οι καθολικοί εξομολογούνται περίπου συνέχεια. Ναι, ναι, πάνω Εντάξει. κάτω. Ναι, δεν είναι πνευματικό σε φάση για συμβουλές ζωής. Είναι Όχι, τι όχι. έκανα. Είναι μέρος της ζωής τους, ρε παιδί μου. Της θρησκευτικής ζωής τους. Ναι, είναι λίγο πιο νομοτελειακή από εμάς. Ναι, και η καθολική είναι λίγο. Αν είσαι καθολικός, είσαι χριστιανός. Αν είσαι ορθόδοξος, μπορεί και απλά να μην ασχολείσαι, ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή, οι καθολικοί ξέρουν 5 πράγματα. Ναι, Λοιπόν. I guess. Πρόσεξε, Μιχάλη. Εδώ, μαζί σου. Όταν ένας νέος άντρας, Ναι, ένα νέο αγόρι, Ένα νέο 13, αγόρι. 12, για να μην πω 10, ναι. μπει στην εφηβεία Okay. και κοιτάξει ανάμεσα τα πόδια του. Θα δει το πουλάκι του. Θα δει το πουλάκι του. Και εγώ αυτό είδα. Μπράβο. Και αφού μέχρι τα 10 του, 12 του κατούραγε, θα καταλάβει ότι το πουλάκι του μπορεί να κάνει κάποιο άλλο πράγμα. Ναι. Δυστυχώς. Αχ, φίλε, εκείνη η πρώτη φορά που έτσι. Βάρας μαλακία. Απορώ γιατί. Κόμπλα, ρε μαλάκα, ναι, ήμουνα. Γιατί κόμπλαρες. Πέρασε μέσα από το κεφάλι μου, κάτσε, περίμενε, είμαστε σε web radio, μπορούμε να πούμε τα πάντα. Οκ, βαράς μαλακία. Μαλακία, απλά. Ρε φίλε, όταν βγήκε, Ναι. δεν ήσουν. Τι είναι αυτό! Ναι. Δεν είχες μια έκπληξη. Ναι. Α, ωραία. Θα ήθελα και στο chat να είχαμε. Παρόμοιες εκπλήξεις. Παιδιά, όποιος εξεπλάγει την ώρα που πετάχτηκε το πρώτο φλίτσι, θα θέλαμε να το ξέρουμε. Λοιπόν, Πες μου, Βαγγέλη, λέγαμε για τους καθολικούς λοιπόν, λοιπόν. καταλαβαίνεις το πουλάκι σου είναι και για κάτι άλλο. Ναι. Τα κορίτσια δεν θέλουν να το χρησιμοποιήσουν μαζί σου όμως. Ναι. Το τέστην, μένεις μόνος σου. Πρέπει λοιπόν να βαρέσεις το καθολικό σου πέος. Μπράβο. Πάνω κάτω αυτό. Ναι, Αυτό ωραία. θεωρείται αμαρτία. Ναι, θεωρείται. Ένα. Sorry, Sorry. God says It's a so. sin. It's a sin. It's a sin. Ισχύει. Στα 13 σου όμως, Ναι. βαράς περίπου Ναι, μέσα. μέσα σε άκρες 6 μαλακίες τη μέρα. Κατά μέσο όρο, ναι. Κατά μέσο όρο. Όταν οι γονείς φεύγουν για επίσκεψη, νομίζω Εκεί- αυξάνεται παραπάνω. Μπράβο. Ναι. Τώρα ειδικά ρε φίλε που έχουν τα πιτσιρίκια το ίντερνετ. Καλά. Free porn. Κολόπεδα ρε Που να φίλε. πούμε, κάποτε εμείς υδρώναμε για το Εμείς porn. φίλε δουλεύαμε. Περιμέναμε. Είχαμε δουλειά. Είχαμε το μοντεμάκι το 56 και περιμέναμε να κάνει download τη φωτογραφία. Φωτογραφία μαλακα λες, ωραίο κούτελο, Ναι. ωραία μάτια, ωραία καλά πάμε, ωραίο στόμα, πολύ καλά μέχρι εδώ, λαιμός, ωραίο Ναι. βυζί, ωραίος αφαλός. Πιπ, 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 πιπ. Ρε μάνα, κλείς το τηλέφωνο, γαμώτο! Τσάμπα όλα. Κλείς το τηλέφωνο. Ναι. Τσάμπα όλα. Οπότε λοιπόν αυτό το καθολικό παιδάκι που τραβάει 6 μαλακίες τη μέρα μέσω όρο. Θα πρέπει να ξομολογείτε. Φαντάσου τον παπά. Φαντάσου τον παπά. Δηλαδή είναι. Forgive me father for I have Have sinned. sinned. Ναι.
Εγώ λέω, ναι, τέκνο μου, τι έγινε? Πάτερ, σήμερα αυνανίστηκα μία φορά το πρωί. Είναι μεσημέρι, ας πούμε. Αυνανίστηκα μία φορά το πρωί. Μάλιστα, και τι άλλο, τέκνο μου? Τίποτα, αυτό έχω κάνει. Από το Ave Maria, Μήπως είπες και ψέματα, τέκνο μου? Μήπως είναι και αυτή μια αμαρτία σου? Εντάξει, είπα και λίγα ψέματα, η αλήθεια είναι. Είπα και λίγα ψέματα. Φερρυπίν ότι αυνανίστηκες μία μόνο φορά. Μπορεί να είπα και δύο ψέματα τελικά. Ωραία, θα πεις 5 Ave Maria και έλα την επόμενη φορά. Ωραία, ευχαριστώ. Και το ίδιο παιδάκι, μετά από 2 ώρες. Να σου το ξανά στην εκκλησία. Ναι. Forgive me, Father, for I have sinned. Πάλι εσύ. Τι έγινε πάλι? Πατέρ, θυμάστε είναι την προηγούμενη φορά? Είπες ψέματα? Το άλλο. Το άλλο. Αυνανίστηκες, ναι, εις διπλούν. Όχι εις διπλούν, Πάτερ. Αυνανίστηκες πάλι? Έλειπαν οι γονείς μου, Πάτερ. Και... Μα είναι 12 και 10. Ναι, Πάτερ, αλλά. Είχα αγγλικά, προλάβαινα να ρίξω 2 πριν τα αγγλικά. Ήτανε 3, Πάτερ, οπότε. Οκ, ρίξα άλλα 4 Ave Maria και ξανά άλλα σε λίγο. Εντάξει, Πάτερ. Το ίδιο παιδάκι! Μαλάκα, νομίζω ότι λέμε ανέκδοτα αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω. Δεν είναι ανέκδοτο, είναι αλήθεια. Φαντάζομαι αυτόν τον Πάτερ. Κανονικά πρέπει να λένε. Προσπάθησε να μην πεθάνεις τα υπόλοιπα 10 χρόνια. Ναι. Και έλα τότε να εξομολογηθείς που κάπου τότε έχει σταματήσει να βάρεις μαλακία τόσο πολύ. Μαλάκα, θα πετάει Ave Maria για τα επόμενα 20 χρόνια όμως. Ναι, οκ. Φίλε, εντάξει, τουλάχιστον οι καθολικοί το έχουν τζιτζάκι. Γιατί έχουν, ρε παιδί μου, λογιστικό τμήμα, τόσα Ave Maria, τόσα Forgive me. Πραγματικά είναι λογιστικό. Δεν λέμε μαθηματικά. Είναι συν πλην. Συν 2 πλην 2. Δεν ξέρω τους τύπους πώς βγαίνουνε. Υπάρχει τύπος. Δεν ξέρω αν υπάρχει μαθηματικός τύπος. Αν υπάρχει, ξέρεις, αν υπάρχει κάποια κατανομή, κάποιο τεστ χ τετράγωνο, ρε παιδί μου, να το διαπιστώσεις. Είναι μαθηματικοί οι παπάδες τελικά. Δεν ξέρω. Για το ρέψιμο ήτανε. Α, ναι. Πριν, ρε μαλάκα, λέγαμε για κοπρολαγνίες και για να γαμάς γκόμενες με λευχαιμία στα 4 χωρίς περούκα. Το ρέψιμο τους πείραξε. Μάλλον δεν έχουν παρακολουθήσει και την υπόλοιπη κουμπί. Κοριτσάρες μου, όσοι παρακολουθείτε, έχω να σας ρωτήσω γενικά εσείς σε ποια ηλικία. Θέλω να ανταποκριθείτε στο chat ή στα τηλέφωνα μόλις ανοίξουν. Ναι, περίμενε. Θα μας πάρει τηλέφωνο. Όχι, φίλε, γιατί θέλω να εγώ σέβομαι το κοινό μου και θα ήθελα τα κορίτσια να το πούνε. Ισότητα δεν θέλουνε. Ισότητα θέλουνε. Ισότητα θα έχουν. Σήμερα θα τα πούμε όλα. Έξω τα δόντια. Γιατί εμείς, φίλε, εκτός ότι βαράγαμε μαλακία, μιλάγαμε και γι' αυτό μεταξύ μας. Μπράβο. Και αυτό μας ωφέλησε, έχω να πω. Ναι. Γιατί εκείνες τις εποχές. Απενεχοποιήσαμε το σεξ. Απενεχοποιήσαμε το σεξ. Απενεχοποιήσαμε το σώμα μας. Και σε εκείνες τις εποχές μην ξεχνάμε ότι το μυαλό σου καλωδιώνεται ακόμα σε αυτά τα πράγματα. Το τσουτσουνάκι σου και το μυαλουδάκι σου δεν είναι πλήρως ενωμένα. Μπράβο. Οπότε με το να ασχολείσαι και να λες ότι ασχολείσαι, ενώνονται αυτά τα δύο και φτάνουμε σε μια σεξουαλική ωριμότητα. Αλλά μην ξεχνάμε την καραμέλα ότι οι γυναίκες είναι πιο ώριμες από τους άντρες πάντα. Τα παιδιά μην το ξεχνάμε. Οπότε, κυρίες. Στη μαγειρική, πού είναι πιο ώριμες? Δεν ξέρω, στο να γουστάρουν 30 χρονών τον Edward από το Twilight. Σε αυτό είναι πολύ πιο ώριμες. Ισχύει. Anyway, εμένα η πρώτη μου φορά ήταν. Περίμενε, καταρχάς. Σχετικά. Με άντρα ή με γυναίκα? Ξεκινήσουμε από εκεί. Ήταν με γυναίκα, φίλε. Ήταν με γυναίκα, ωραία. Ήθελα πρώτα να εξασκηθώ. Ναι. Σε γυναίκες που δεν έχουν και πολύ μεγάλη τέτοια, ρε παιδί μου, και μετά να το γυρίσουμε στον άντρα. Ωραία, ίσως. Έτσι. Ήμουν αρχαίος Έλληνας από αυτήν την άποψη. Έτσι. Είσαι ένας σύγχρονος Λεωνίδας. Ναι. Ο Μικεεύς. Ο Μικεεύς. Ωραία. Εμένα το πιο μεγάλο λάθος μου ήταν ιεραποστολικό. Ήμουν από πάνω, ιεραποστολικό, λέει παιδί μου. Okay, ωραία. Και επειδή δεν είχα ακόμα μάθει να. Στηρίζεσαι. Να στηρίζομαι. Να στηρίζεσαι, ωραία. Φαντάζομαι ότι και εσένα ένα. Πιάστηκα από τους ώμους, έβαλα χέρια κάτω από τη μασχάλη και ώμους για να κρατήσω κόντρα. Τι, αυτό είναι λαβή. Λαβή του στο Παγκράτη. Μαλάκα, αυτό. Ναι, αυτό είναι Παγκράτη. Και μετά, όταν δεν έπιασε. Για το 1 λεπτό που διήρκησε προφανώς η όλη φάση. Ναι, εντάξει. Όταν δεν έπιασε, και δεν μπορούσα να κρατηθώ καλά. Την έπιασα την κόμενα από το κεφάλι. Όχι, δεν ξέρω πώς έγινε. Κάποια στιγμή καταλήξαν τα χέρια μου στο κεφάλι. Κρατούσες κόντρα στο κεφάλι της. Και μετά το συνειδητοποιώ μετά από 5-6 σπροξίδια. Κρατούσες κόντρα. Και μετά δεν μπορείς να το σώσεις αυτό. Δεν μπορείς μετά να πας το χέρι στη μέση και να πας κάποιος. Oh yeah, baby. Για πάντα. Yeah. Για πάντα σε αυτήν την κοπέλα θα έχουν κρατήσει κόντρα στο κεφάλι της για να τη γαμίσουν. Για πάντα. Συγγνώμη κοπελιά, συγγνώμη πραγματικά. Γεια σου. Αμίγο, με ακούεις? Ναι, ακούμε. Ακούμε. Είστε γαμάτης. Γεια σας παιδιά. Γεια. Συγχαρητήρια στην εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Τι? Έχετε να μας πείτε κάτι για πρώτη φορά? Πείτε. Πόσο χρόνο είστε πρώτα απ' όλα? Ευτυχώς. Ένα θα σου πω. 15. Ωραία. Λοιπόν, θα ακουστεί λίγο. Παιδεραστικό. Όχι, δεν θέλουμε.
Τι να κάνω, αλλά πραγματικά. Με κοιτάει ο παραγωγός από το τζάμι αυτή τη στιγμή. Με κοιτάει ο διευθυντής προγράμματος από το τζάμι. Διψάει να ακούσει. Διψάει να ακούσει, μαλάκα. Τι θα ρωτήσω, γιατί το προηγούμενο παιδάκι που ήταν 14 το ρωτήσαμε πόσες φορές τη μέρα. Να σου πω κάτι, δεν θα ρωτήσουμε. Θα μας μιλήσουν ναι. κορίτσια. Κορίτσια, σε εσάς το μικρόφωνο. Το όνομά σας και πείτε μου. Τα ονόματά σας και go. Μαρίνα. Άννα. Go. Πείτε αυτό που θέλετε. Τίποτα. Ούτε εγώ. Αριθμό θέλουμε. Αριθμό. Όχι τηλεφώνου. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε, ρε παιδιά. Εγώ. Δεν ακούω. Δεν παρακολουθεί την εκπομπή το σύνορα. Εξήγησε, Μάικ. Ρε παιδί μου, πόσες φορές την ημέρα κάνετε χειροτεχνία. Κάνετε το DJ. Τι δεν μπορεί να μας το κάνει άλλο στο DJ. Πολύ σωστή απάντηση. Ψάξτε τα κορίτσια στο chat, μπορεί να ψάχνουν κόσμο να τους κάνετε DJ. Και άλλοι παρέμεις. Εμείς έχουμε γεράσει, είμαστε λίγο too old for this shit, είναι λίγο παράνομο. Είμαι λίγο νεότερος, θα σου θυμίσω. Ναι, αλλά εξακολουθεί να είναι παράνομο. Μάλιστα. Κάτσε δηλαδή, περίμενε. Τόσοι τεμπελιά ρε κοπελιές. Περιμένετε να έρθει άλλος να σας κάνει το DJ για σας. Ναι. Απλά πράγματα, εντάξει. Και βρίσκεται συχνά, ας πούμε. Έχουν αλλάξει καιροί. Υπάρχουν εθελοντές. Πολύ. Υπάρχουν επίδοξοι DJs. Μπράβο. Ναι, πολύ. Όχι, γιατί εσένα μας το ζητούσε. Γεια στο DJ. Μια εμφανίσιμη κοπέλα, θα το νιώσω, δική μου. Έχει δίκιο. Θα γινώσουν ένα DJ, Μάικ. Θα γινόμουν ένα καλό DJ. Αν ζητούσε μια εμφανίσιμη κοπέλα, θα γινώσουν ένα καλός DJ. Θα παίζεις στα κυκλοφόρητα. Θα παίζαμε τα indie, μαλάκα. Έχετε δίκιο, κορίτσια. Έχετε απόλυτο δίκιο, ναι. Άμα μπορείς, μα και εσύ, η αλήθεια είναι ότι αν μπορείς να βρεις μια κοπέλα να σου κάνει το. Δεν ξέρω, δεν είναι DJ βασικά. Δεν κάνει σκρατσάκια η κοπέλα, τι κάνει. Πώς μπορούμε, πρέπει να εφεύρουμε ένα εφημισμό γι' αυτό. Ναι, κάνει. Για το hand job. Για το second base που λέγανε στα American. Ρε δικιά μου, τι λες. Δεν καταλαβαίνω Χριστό. Ούτε εγώ ακούω τίποτα. Τώρα με ακούτε. Άρα, Βαγγέλη, πρέπει να είμαστε εδώ κοντά. Είμαι εδώ, εσύ αισθησιακά, είναι κοντά στον άλλον. Ναι, αυτή τη στιγμή έχουμε σκύψει και οι δύο πάνω από ένα τηλέφωνο με ένα μικρόφωνο. Έχουμε σκύψει πάνω από το πρόβλημά σας. Μιλάω. Ωραία. Μιλάω τώρα. Έχεις τη βιογκαβλιάρικη φωνή ever. Τι έχει? Εσύ το έχεις. Τι έχω? Την πιο καβιάρικη φωνή ever. Α, ισχύει. Κάτσε, περίμενε. Γι' αυτό αναστατώνουμε που είμαστε εδώ. Περίμενε να μιλήσω πιο κοντά στο μικρόφωνο, είναι πιο αισθησιακό. Έχω φωνή για την Τζελίκη, φίλε, τελείωσε. Τι Τζελίκη, ρε δικέ μου. Είσαι γαμάτος. Κοκκινίζω, μην τα λέτε αυτά, παιδιά. Έχει κοκκινήσει λίγο. Κοκκινήσει και κάτω. Και το έψιμο σου είναι θεϊκό. Ποιο το? Παρακαλώ, είστε στον αέρα. Μάκιους. Έλα, μεγάλε. Μάκιους, συγχαρητήρια για την καινούργια σου εκπομπή. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Στα τρένα. Στα τρένα. Έτσι όλοι. Τι κάνετε? Εδώ, εκπομπούλα. Τηλέφωνα, ξέρεις τώρα. Τα ίδια. Εντάξει, θα σπάει, αλλά ρε εσύ βγάλε, σε παρακαλώ, βγάλε μπραφ. Τι να. Αφού το λες, έτσι θα βγάλω. Ήταν τόσο απλό, πρέπει να πάρεις εσύ και να ζητήσεις μια. Ήταν τόσο απλό. Ευχαριστούμε, παιδιά, ευχαριστώ για τις παρακλήσεις γενικότερα, αλλά είπαμε, τα έχουμε εξηγήσει αυτά, δεν ξαναγίνονται. Εντάξει. Δηλαδή, εντάξει, όλος ο ελληνικός πληθυσμός περιμένει μπραφ. Μπορεί να βγάλω κανένα επαιτειακό στο one year anniversary, ξέρω εγώ, κανένα τέτοιο, δεν ξέρω. Μπορεί να βγάλεις κάτι, ρε παιδί μου, για υπενθύμιση έτσι, για χαβά. Ωραία, λοιπόν, όπως διέταξε ο φίλος μας, αφιερώνουμε το Headstrong από Trapped στον συνονόματο Μιχάλη και του λέμε και οι δύο μαζί στα τρένα! Μάικ, να σου πω τώρα αυτό που σκέφτηκα, η επιστημονική εξήγηση. Ναι. Η Κοκκίνου έκανε προσθετική στήθη, να το πω έτσι απλά, γιατί είναι γνωστό ότι οι μεγάλες μάζες καμπυλώνουν το χωροχρόνο γύρω τους. Καμπυλώνουν και το φως. Καμπυλώνουν και το φως, ακριβώς. Ισχύει. Έτσι λοιπόν, κοιτάζοντας την ευθεία, το φως έρχεται πολύ κοντά με τα μεγάλα στήθη της. Ναι. Οπότε το τραβάνε και μπαπ και τρέχει στο στήθος. Δεν πρέπει να κοιτάξει πρόσωπο. Οπότε πας να την κοιτάξει μάτια και καμπυλώνει το φως. Οπουδήποτε. Από το βαρυτικό πεδίο των βυζιών. Ακριβώς. Και πέφτει στα βυζιά ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Ιδιοφυές, μαλάκα. Είναι ιδιοφυές, φίλε. Είναι ιδιοφυές. Τελικά είναι έξυπνο. Να σου πω, άμα οι γυναίκες σε κοιτούσαν συνέχεια στον μπούτσο, ρε παιδί μου, θα έχεις πρόβλημα εσύ. Και θα λέγεις, μην κοιτάς το. Γιατί να συμβεί σε μένα αυτό? Γιατί ναι. My eyes are up here, please. Όχι.
Fuck that shit. Ναι, ρε φίλε, εγώ θα κολακευόμουν άπειρα άμα κοιτάζαν συνέχεια γυναίκες εκεί πέρα. Και το χείρημα κοιτάζαν συνέχεια. Μα γι' αυτό, πάλι θα μου άρεσε. Μα γι' αυτό άλλωστε κυκλοφορώ γυμνό στον δρόμο. Πρώτος βασικός λόγος. Πρώτος βασικός λόγος. Πόσες και πόσες φορές δεν έχουμε βγει γυμνοί στον δρόμο. Αλλά είναι αχάριστοι, ρε. Αχάριστοι άνθρωποι. Αυτή είναι κυρίες και κύριοι. Αυτή είναι, τους καταγγέλνουμε από αυτήν την εκπομπή, από αυτό το βήμα. Και αυτό ήταν η δεύτερη εκπομπή μας. Αυτή ήταν η δεύτερη εκπομπή μας στα τρένα με τον Μιχάλη και τον Βαγγέλη. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε για τις συμμετοχές, τα τηλεφωνήματα, τις τα ιδέες. πάντα όλα μαζί μας.